Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα καινούριο βίντεο στο κανάλι μας. Στο σημερινό βίντεο, όπως βλέπετε, είναι λίγο διαφορετικό και είναι το δεύτερο εξωτερικό μας γύρισμα. Όμως βλέπετε και κάτι άλλο διαφορετικό. Είναι ένα παιδί δίπλα μου. Και δεν είναι ένα απλό παιδί. Είναι ένα κακό παιδί. Είναι ένα παιδικό παιδί που το έχετε ξαναδεί στο κανάλι και είναι ο Εμίλιος, τετραγωνισμένος κλιματιστικός. Λοιπόν, όπως βλέπετε, πίσω μας είναι κάτι ό,τι να είναι. Και πίσω από την κάμερα μάλλον δείτε τι έχει. Απλά δείτε και μην μιλάτε. Ω, ποιος είναι αυτός ο ότρο? Ένα Σλέντερμαν! Τέλος πάντων, η Εμίλη λέμε πολλά. Τι θα κάνουμε σήμερα, Εμίλιο? Θα πούμε 4, αν όχι τις πιο τρομακτικές, τις πιο ανατριχιαστικές ιστορίες του κόσμου. Γι' αυτό σκάσε και δες το βίντεο. Γεια σας, λοιπόν, τώρα πάμε να διαβάσουμε την πρώτη ιστορία. Ας αρχίσουμε. Γεια σας, βλέπω το κανάλι και είπα να στείλω κάτι που μου έτυχε πέρσι. Πήγα για περπάτημα μόνος μου σε ένα δάσος κοντά στην πόλη. Όλα καλά στην αρχή, μέχρι που άρχισα να ακούω βήματα πίσω μου. Νόμιζα ότι ήταν κάποιος άλλος, οπότε σταμάτησα για να περάσει. Τα βήματα σταμάτησαν και αυτά. Ξεκίνησα πάλι, ξανά βήματα. Αυτό έγινε 3 φορές. Την τέταρτη επιτάχυνα επίτηδες και τα βήματα επιτάχυναν και αυτά. Δεν γύρισα να κοιτάξω. Έφυγα σχεδόν τρέχοντας. Όταν βγήκα από το δάσος, τα βήματα σταμάτησαν απότομα, σαν να μην με ακολούθησε ποτέ κανείς. Ξέρεις τι, δεν θα το πω ότι τρομακτικά όταν για αυτά μετά πιστεύω. Αυτό. Αλλά τώρα φοβάμαι να φύγω. Ας κοιμηθώ εδώ πέρα, ρε φίλε. Είναι καλό και το κορτάκι, εντάξει. Ναι, αυτό. Λοιπόν, εντάξει. Δεν ήταν και κάτι το πολύ wow, αλλά γενικά. Αλλά στις πραγικές που είμαστε αυτή τη στιγμή Άμα το βίωνα όντως θα ήταν πολύ τρομακτικό. Ναι, αυτό το έχουν τρομακτικές ιστορίες. Ναι, ειδικά όταν ξέρω εγώ είσαι μόνος σου το βράδυ και αυτό, ναι. Θα μου σε φάση, οκ, κάνω teleport, αυτό. Οκ. Λοιπόν, προχωράμε και στη δεύτερη ιστορία. Καλησπέρα. Δεν ξέρω αν ήταν τρομακτικό ή απλά μια άτυχη στιγμή. Ήμουν με τους φίλους μου για πικνίκ στο δάσος και απομακρύνθηκα λίγο για να μιλήσω στο τηλέφωνο. Ξαφνικά, όλα γύρω μου ησύχασαν. Ούτε πουλιά, ούτε φίλοι. Τότε άκουσα αναπνοή. Όχι δυνατή. Σαν κάποιος να στεκόταν λίγα μέτρα πίσω. Γύρισα απότομα. Δεν είδα κανέναν όμως. Τα κλαδιά μπροστά μου άρχισαν να κινούνται. Σαν κάποιος να περπατούσε χωρίς να φαίνεται καθαρά. Όταν επέστρεψα στους φίλους μου, μου είπαν ότι έλειπα πολύ περισσότερο από όσο νόμιζα. Αυτό. Οκ. Δεν είναι ακριβώς τρομακτικό, είναι απλά παράξενο. Το τελευταίο είναι λίγο λες και σε κατέπιε μια μαύρη τρύπα και σε βγάλει λίγο πιο μπροστά. Δηλαδή, άμα τους και... Εντάξει, τώρα αυτό που είπα ήταν λίγο άσχετο, αλλά... Είναι λίγο περίεργο, ακούστε αυτό. Ναι, δηλαδή... Μπρο μου, κάτσε λίγο. Λοιπόν, τώρα θα διαβάσουμε την τρίτη ιστορία. Όχι, τρίτη. Ναι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Ας ξεκινήσω. Γεια. Δουλεύω νυχτερινές βάρδιες και περνάω συχνά από ένα δασικό δρόμο. Ένα βράδυ είδα κάτι να κινείται παράλληλα με το αμάξι μου ανάμεσα στα δέντρα. Σταμάτησα. Νόμιζα ότι ήταν ζώο. Άκουσα βήματα, αλλά ρυθμικά, όχι σαν να έτρεχε. Έσβησε τη μηχανή. Τα βήματα συνέχισαν. Άναψα τα φώτα προς το δάσος, αλλά τίποτα. Όταν έφυγα, τα βήματα ξεκίνησαν ξανά. Αυτή η φορά πιο κοντά στο δρόμο. Τα ένιωθα λες και ήταν από πίσω μου και συνεχώς πλησίαζαν με γοργό ρυθμό. Από τότε δεν σταματάω ποτέ εκεί. Οκ. Εντάξει. Κοίτα, εγώ το σκέφτομαι και λίγο ότι μπορεί να ήταν κάποιο ελάφι που μπορεί να μην το είδε. Εντάξει, εγώ πιστεύω ήταν λίγο τρομακτικό, αλλά. Εντάξει, πολύ υπερβολική αντίδραση πιστεύω. Όχι, ρε φίλε, γιατί άμα είσαι στο αμάξι σου και οδηγούσες και ακούς να κάνει θα σταματούσε να δεις τι είναι. Μπορεί να είναι κανένα άλογο, άμα το χτυπήσει, να το διώξει λίγο. Δηλαδή, αν είσαι μόνος σου, βασικά είναι όλο πιο τρομακτικά. Αυτό είναι το σημείο. Ναι, αυτό. Μπορεί να είναι το τάρανδο στο Άγιο Βασίλη, ρε φίλε.
Οκ. Προχωράμε, σκάσε. Αυτό. Λοιπόν, τώρα αυτή είναι η τελευταία ιστορία. Λοιπόν, γεια σας. Σας στέλνω αυτό το μήνυμα για να σας περιγράψω μια ιστορία που είχα βιώσει. Αυτή είναι η πρώτη φορά που το γράφω κάπου. Περπατούσα με τον πατέρα μου σε ένα δάσο όταν ήμουν μικρούλης. Εκείνος προχώρησε μπροστά και εγώ έμεινα λίγο πίσω. Άκουσα κάποιον να σφυρίζει. Ήταν ήρεμο, σχεδόν αδιάφορο. Νόμιζα ότι ήταν ο πατέρας μου, αλλά τον είδα λίγα μέτρα πιο μπροστά. Δεν σφύριζε. Όταν τον πλησίασα, τον ρώτησα αν άκουσε κάτι και μου απάντησε απλά «Μην απαντάς ποτέ σε ήχους του δάσους». Δεν τον ρώτησα ξανά ποτέ. Από εκείνη την ημέρα δεν ξανά άκουσα ποτέ σφύριγμα, αλλά πάντα το έχω στο μυαλό μου και φοβάμαι μη μου ξαναγίνει. Οκ. Οκ, αυτό είναι όντως τρομακτικό. Γιατί Πιο τρομακτικό είναι αυτό που είπε ο πατέρας του. αυτό και τρομακτικό το κάνει και ο πατέρας του. Και αυτό που είπε ο πατέρας του. Γιατί τι εννοεί, μπορεί να έχει επιβιώσει αυτός κάτι για να ξέρει και να το λέει. Από γενιά σε γενιά. Αυτό. Και είναι και τρομακτικό το σφύριγμα γιατί μπορεί να είναι από κάποιον που τον παρακολουθεί, που είναι ήδη πολύ τρομακτικό. Και αυτό σε σκοτώνει στο δάσος και δεν θα σε βρει κανένας. Ναι. Όλοι έχουν να κάνουν με δάσος, δεν μπορεί να είναι πολύ τυχαίο αυτό. Ναι, εντάξει, οκ. Είμαστε σε δάσος. Όντως. Θα πεθάνουμε. Όντως. Όχι. Τρέχα, Εμίλη, τρέχα.